κύριοι της διοίκησης, αγαπητοί συνάδελφοι. Κάθε φορά που ξεκινά μια νέα χρονιά, οι πιο πολλοί άνθρωποι έχουν την τάση να έρχονται και να ελπίζουν σε μια καλύτερη χρονιά. Εμείς οι εργαζόμενοι στη ΔΕΗ, οι γενών ΔΕΗ, θέλω να ξέρετε ότι δεν θα μείνουμε μόνο στις ευχές και στις ελπίδες, αλλά πρωτίστως θα αγωνιστούμε αυτή η χρονιά να είναι καλύτερη. Θα αγωνιστούμε γιατί ανησυχούμε πάρα πολύ για το μέλλον της μεγαλύτερης επιχείρησης του ελληνικού λαού. Ανησυχούμε γιατί δυστυχώς εξαιτίας των ασκούμενων πολιτικών, εξαιτίας μείγματος ανικανότητας και σκοπιμότητας, η μεγαλύτερη επιχείρηση βρίσκεται μισό βήμα πριν την οικονομική κατάρρευση. Ανησυχούμε γιατί δυστυχώς μέσω του τεμαχιονισμού της σε 6 θυγατρικές μεθοδεύεται η ιδιωτικοποίησή της. Ανησυχούμε γιατί δυστυχώς μέσα από συμφωνίες που αδιαφανώς ετοιμάζονται ανοίγει κατ' εμάς ο δρόμος για τη συγχώνευση της ΔΕΗ αργότερα σε δεύτερη φάση από ξένους κολοσσούς. Ανησυχούμε γιατί δυστυχώς δεν επιτρέπεται στη ΔΕΗ εις όφελος των κρατικοδίαιτων ιδιωτών να αναπτυχθεί. Ανησυχούμε γιατί δυστυχώς επιχειρούν να ανοίξουν την αγορά ηλεκτρικής ενέργειας εις βάρος της δημόσιας επιχείρησης ηλεκτρισμού και εις βάρος των καταναλωτών. Ανησυχούμε γιατί δυστυχώς καθημερινά χάνεται πολύτιμη, ανεκτήμητη τεχνογνωσία για τη συνταξιοδότηση χιλιάδων συναδέλφων, γιατί δυστυχώς ταυτοχρόνως δεν έχουμε προσλήψεις. Έχουμε πάρα πολλά χρόνια να κάνουμε προσλήψεις. Πώς να μην χαθούν θέσεις? Σίγουρα δεν θα χαθούν μάλλον θέσεις εργασίας αφού δεν κάνουμε προσλήψεις. Κάνονται υπό μία άλλη έννοια. Ανησυχούμε γιατί δυστυχώς οι συνάδελφοί μας στην πρώτη γραμμή, και αυτό οφείλετε να το δείτε, πραγματικά υποφέρουν γιατί δεν έχουν τη δυνατότητα να πάρουν ένα ρεπό. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχουν συνάδελφοι που είχαν συσσωρεμένα μέχρι και 300 ρεπό. Αυτή είναι η εικόνα σήμερα της επιχείρησης. Ανησυχούμε λοιπόν γιατί φοβούμαστε ότι ο βασιλιάς είναι λίγο πριν μείνει γυμνός, εάν δεν είναι γυμνός. Με αυτές τις σκέψεις, τις απεσιόδοξες βεβαίως, δεν θέλω να χαλάσω την καρδιά κανενός, εύχομαι από καρδιάς στον καθένα σας υγεία και δύναμη, καλή χρονιά, προσωπική και οικογενειακή ευτυχία. Θέλω να ξέρετε ότι εμείς ως Γενόπ ΔΕΗ, όπως είπα και στην αρχή, δεν θα μείνουμε στις ευχές, πρωτίστως θα αγωνιστούμε και βεβαίως έχουμε στη διοίκηση και στον κύριο Υπουργό καλές αποφάσεις σε όφελος της ΔΕΗ, των εργαζομένων και πάνω απ' όλα των Ελλήνων καταναλωτών. Γιατί η ΔΕΗ για αυτούς πρώτα και πάνω απ' όλα πρέπει να υπάρχει και να εργάζεται. Να είστε καλά, καλή χρονιά.